of the bottle, I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε και πάλι σε άλλο ένα επεισόδιο. Σήμερα θα πάμε να φτιάξουμε κάτι πραγματάκια στο 300 ZX. Έχω μια μπαροβαλβίδα που μου είχε μείνει από το 200 SX που είχα παλιότερα, μια της Ford, η οποία μέχρι να βάλω κάποιο ηλεκτρονικό boost controller, λέω να βάλω τη βαλβίδα, να σηκώσουμε λίγο πίεση. Έχω πάρει ένα τσιπάκι, θα το βάλουμε και αυτό πάνω πρόγραμμα, και για να σηκώσουμε λίγο παραπάνω πίεση, μην έχουμε θέμα. Τι άλλο θα κάνουμε, θα σφίξουμε κάτι σφιχτήρες από τα σωληνάκια του καυσίμου, γιατί όταν το βάζω μπροστά το πρωί, το αμάξι όταν είναι κρύο δυσκολεύεται να πάρει μπροστά και μυρίζει καύσιμο μέσα στο χώρο του κινητήρα. Οπότε έχουμε να κάνουμε μερικά πραγματάκια. Μετά, αφού βάλουμε το πρόγραμμα, βάλουμε την παροβαλβίδα, θα έχω και ένα οργανάκι πίεσης, να κοιτάμε και την πίεση της τουρμπίνας, να την πάμε κοντά στο 1 μπάρα αν γίνεται. Θα βγούμε για test drive, θα κάνουμε τις δοκιμές μας, οπότε έχουμε πολλά πραγματάκια να κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Αυτό εννοώ ότι δυσκολεύεται όταν είναι κρύο να πάρει μπροστά. Υποψιάζομαι ότι έχει να κάνει με τα σωληνάκια που στέλνουν το καύσιμο. Πάμε τώρα, πάμε σιγά σιγά στον ειδικό χώρο, θα κάνουμε όλες αυτές τις πατέντες. Κάναμε και μία στάση για καφεδάκι, αλλά όπως θα δείτε, ένα πρόβλημα με τα 90's αυτοκίνητα είναι ότι δεν έχει πουθενά όμως που να βάλεις καφέ, οπότε πρέπει να γίνουμε λίγο δημιουργικοί. Εδώ έχουμε το τασάκι, το βγάζουμε, έχει ένα κενό χώρο και να τη δουλειά, βάζεις και το καλαμάκι, ταχύτητες αλλάζεις. Για να πάμε τώρα. Λοιπόν, όπως είπαμε πριν, θα ξεκινήσουμε, θα βάλουμε μια μπαροβαλβίδα εδώ πέρα, έχω της Ford. Νάτε. Ποιος είναι ο κύριος? Όχι, φίλε μου, όχι, ευχαριστούμε, φίλε μου. Έχουμε Ford βαλβίδα, είναι γνήσια, δεν είναι κινέζια. Λοιπόν, μέχρι να βάλουμε ένα ηλεκτρονικό boost controller, θα βάλουμε αυτή. Θα κάνει δουλειά από ό,τι μου είπανε. Επειδή έχω φέρει και τσιπάκι, θα βάλουμε πρόγραμμα, θα σηκώσουμε πίεση με τη βαλβίδα. Δεν μπορώ να περιμένω να έρθει το ηλεκτρονικό το boost controller που δεν έχω παραγγείλει ακόμα. Και μέχρι να έρθουν και τα intercooler, να έχουμε κάτι να ασχολούμαστε. Αυτά τα έχεις παραγγείλει τουλάχιστον? Τα intercooler, ναι. Λοιπόν, επειδή κάποιος ξέχασε το κουμπί να το πατήσει και να γράψει, βάλαμε τα σωληνάκια για τις υποπιέσεις για να μπει η βαλβίδα. Λοιπόν, εδώ πέρα βάλαμε τη μία υποπίεση, παίρνουμε από τη μία τουρμπίνα η οποία είναι εδώ κάτω και πήραμε την άλλη υποπίεση από την άλλη τουρμπίνα η οποία βγαίνει από εδώ πέρα. Αυτές τώρα θα τις συνδέσαμε στο TAF
και εδώ θα βάλουμε την παροβαλβίδα. Θα πάρουμε άλλη μια υποπίεση που είναι από την εισαγωγή για να διαβάζει. Τα συνδέουμε στη βαλβίδα και από εκεί και πέρα μπορούμε να σηκώσουμε πίεση και... Θα πάρουμε το μοντέρ στα χέρια. Όχι, είναι Ιάπωνες. Ξέχασα. Το χέρι μου έχει καεί αυτή τη στιγμή εκεί που ακουμπάω. Ρε φίλε, πραγματικά, πριν τώρα, εντάξει, για να βάλεις χέρι εδώ μέσα κόβονται, θα γεμίσεις πληγές. Είμαστε άντρες. Είσαστε. Όχι όλοι. Έχεις καταλάβει ότι αυτό τώρα θα μου βγάλει την πίστη. Έλα, μπήκε. Εντάξει, κοίτα, έχει μπει και πιστεύω και καλά. Αυτά θα τα αφήσουμε εδώ προς το παρόν χύμα. Εδώ. Εντάξει, δεν μπορεί να πάει και κάπου. Μπορεί να πάει, αλλά θα το θέλει tie up εδώ. Κανονικά εδώ πέρα θέλει ίση απόσταση η μία υποπίεση με την άλλη, αλλά ως γνωστόν έρχομαι πάντα προετοιμασμένος και δεν είχα αρκετά μεγάλο τέτοιο σωληνάκι και εντάξει, κανονικά έπρεπε να μπει εδώ. Τώρα αν θα έχει αποτέλεσμα στο πόσο πίεση θα σηκώσουμε ή αν θα τη βγάζει σωστά, θα μάθουμε, δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι τα έχω κάνει όλα καλά. Απλά πρέπει να λυθεί το θέμα της απόστασης και μετά να... Ας δουλέψει πρώτα και αν δω εγώ ότι είναι όλα σωστά και μπορεί να μπει και πιεσούλα, θα φτιάξω και το... θα τη βάλω εδώ τη βαλβίδα να είμαστε σίγουροι. Ωραία. Τα έχω συνδέσει όλα, πιστεύω. Ώρα για το πρόγραμμα. Λοιπόν, για ακόμα μία φορά ξεχάσαμε να τραβήξουμε τώρα την εγκατάσταση. Εδώ είναι το τσιπάκι, το έχουμε βάλει στον εγκέφαλο. Κανονικά πρέπει πρώτα να πας σε ηλεκτρολόγο να σου φτιάξει μία βάση, μετά παίρνεις και βάζεις το τσιπάκι από πάνω. Μας αφαιρεί στην ουσία το γκόφτη πίεσης από την πίεση της τουρμπίνας, το γκόφτη χιλιόμετρων νομίζω στα 250 χιλιόμετρα και έχει καλύτερο μείγμα για να μπορέσουμε να σηκώσουμε πίεση. Λοιπόν, τώρα θα το βάλω πάλι στη θέση του αυτό. Τέλος πάντων, θέλω να δούμε το μπαρόμετρο το οποίο μου το έδωσε ένας φίλος. Μπας και κάνουμε τη δουλειά μας, θα δούμε τι πίεση θα δείξει. Δεν ξέρω αν φτάνουν τα καλώδια να το συνδέσουμε, αλλά αν το συνδέσουμε, έχουμε βάλει το πρόγραμμα, έχουμε βάλει μπαροβαλβίδα, μπορούμε να το πάμε το αμάξι να κάνουμε δοκιμές, να σηκώσουμε ένα μπαρ, κάπου εκεί, 0,9, ένα μπαρ, 1,1, θα δούμε. Ωραία, τα βάζω αυτά σε μία σειρά και πάμε να δούμε τον μπαρόμετρο. Το μαραφέτη. Ναι, το είπα ευγενικά, ρε, εντάξει. Κάπου θα το συνδέσουμε εκεί να παίρνει, δεν εστιάζει ο φακός, να το. Θα το βάλουμε να διαβάζει υποπίεση αυτό, θα το συνδέσουμε με το οργανάκι να τραβάει ρεύμα. Μου φαίνεται ότι θα το βάλουμε κάπου εκεί αυτό εδώ πέρα. Εδώ που έχω το τάφ. Αυτός εκεί πέρα ποιος είναι, ρε? Αυτό είναι, πού τον βρήκες, ρε? Τι κάνει εκεί Πώς πέρα? μπήκε εδώ μέσα? Και αυτά εδώ τα ανταλλακτικά τι είναι? Δικά του είναι. Παιδιά, όποιος θέλει από 200 SX μαμά πράγματα, έχω φανάρια, εννοώ τιμόνι, εργοστασιακό, είναι όλα άψογα, απλά τώρα έχει πέσει όλη η σκόνη πάνω. Θα βάλουμε πρώτα το ρυθμιστή, εδώ που είναι το TAF, θα βγάλω αυτή τη μαλακία. Ποιο συμφέρει να βγάλω τώρα? Είδες τι κάνει το γυμναστήριο? Γιατί δεν βγαίνει όμως? Αυτή η βίδα δεν παίζει να έχει βγει ποτέ από εδώ πέρα. Είναι σαν καινούρια. Σα. Καλά, θα δούμε κάτι. Μπορεί να το γυρίσω. Δεν θα το σφίξω τελείως γιατί μπορεί να το γυρίσω μεριά. Το θέμα είναι μετά να μας πεις τα υπόλοιπα τι θα κάνουμε. Αυτό θα το γυρίσει κατευθείαν. Θα πράγει ή τελειώνει? Τι? Θα πρέπει να το έχεις από εκεί και το Αν χωράει, δεν έχω θέμα. έχει καλά. Άμα το γυρίσω από εκεί θα κουμπάει στο καύσιμο. Δεν θέλω να κουμπάει. Πάμε επόμενο. Τώρα θα δούμε πού θα συνδέσουμε το οργανάκι. Το οποίο εγώ θέλω να το έχω και για επειδή βολεύει, αλλά είναι και ωραίο κιόλας. Θα το βάλω εδώ. Πάνω δηλαδή από
Ή εδώ. Όχι, εκεί που το έχεις στην αρχή ήταν πιο καλά. Εδώ. Ναι. Ή εδώ. Όχι, εκεί που το έχεις στην αρχή μ' αρέσει. Το βάλουμε εδώ. Εκεί μου φαίνεται πιο ταιριαστό. Και εμένα μου φαίνεται πιο ταιριαστό. Γιατί πάνω είναι σαν κάτι ξένο σώμα. Είναι... Πού θα τα περάσω τώρα, αυτά σκέφτομαι, και αν θα φτάσουν. Έτοιμο το οργανάκι. Τα καλώδια δεν φτάνουν σε μήκος, δηλαδή αυτό που πάει στον αισθητήρα. Αυτό εδώ πέρα αναγκαστικά τώρα θα το έχουμε λίγο, θα το βάλουμε πρόχειρα ίσα να μετρήσουμε πόσο πίεση σηκώνει. Θα βάλω ένα μεγαλύτερο καλώδιο να πάει εδώ πέρα, δηλαδή θα δω από που θα το περάσω. Προσωρινά το αφήνουμε. Τώρα, πρωτού πάω να βάλω μπροστά για να δουλέψει και να το πάμε για μία γύρα, να δοκιμάσουμε που δουλεύει πίεση, θα φτιάξουμε λίγο, θα σφίξουμε τους σφιχτήρες από τα καύσιμα. Εδώ τα παιδιά έχουν αγχωθεί να το βάλουμε μπροστά. Αυτό τους απασχολεί. Σου λέει, θα σφίξεις τώρα και θα κάθεσαι. Εγώ πεινάω. Πεινάει, τι να κάνουμε, παιδιά. Λοιπόν, είναι ένας εδώ. Τα εύκολα. Είναι καμιά 20. Καλή μας τύχη. Λοιπόν, ρώτησα στο κλαμπ, το αμερικάνικο, εκεί που τα συζητάμε αυτά, γιατί εδώ Ελλάδα δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο, μου είπε ότι και οι 20 σφιχτήρες από το καύσιμο θα είναι χαλαροί όλοι. Και, για να επιβεβαιώσουμε το αληθές, ο πρώτος που ακούμπησα, ο πρώτος που δοκίμασα να σφίξω ήταν τέρμα χαλαρός. Τέρμα. Ο άλλος μου είπε και οι 20 θα είναι χαλαροί όλοι. Πάμε δεύτερος να δούμε. Ναι, το αμάξι δεν είναι καν κρύο αυτή τη στιγμή και είναι χαλαρή. Χαλαρός και αυτός. Πάμε επόμενος. Τώρα είμαστε στα εύκολα, είναι κάποιοι άλλοι που είναι... αυτός μία βόλτα την ήθελε. Λοιπόν, πάμε στα εύκολα που φαίνονται με το καλημέρα. Δεν νομίζω και αυτά να φαίνουν σφίξιμο. Ναι. Μία ολόκληρη βόλτα αυτός. Μέχρι στιγμής όσα έχω γυρίσει είναι όλα χαλαρά. Για πάμε να δούμε και αυτό. Κοίτα. Το βλέπεις? Ναι, η κάμερα δεν πρέπει να το δει, αλλά εγώ το βλέπω. Είναι σφίγγο. Δεν κάνω πλάκα. Δυο βόλτες δηλαδή, σίγουρα. Αυτό το κουνάω με το χέρι τώρα, έτσι. Λοιπόν, έτσι σφίγγει. Λοιπόν, παιδιά, παίζει να βρήκαμε την πηγή του καυσίμου. Βλέπω μια βίδα, η οποία είναι χάλαρη τέρμα και το χειρότερο είναι ότι βλέπω και καύσιμο. Σημάδια δηλαδή από καύσιμο. Σφίγγω ακόμα, έτσι. 2 βόλτες μέχρι στιγμής. Πάμε επόμενο. Πόση μήνα έχει πέσει για να είναι άλλη μία. 6. Νίκο, θες να το κρατάς μέσα αν μπορείς? Είναι μία εδώ. Εκεί είναι, βλέπεις εκεί. Είσαι ωραίος εκεί. Φέρεις. This is awkward. Λοιπόν. Βοήθη. Λοιπόν, για να μην σηκώσω τη γειτονιά στο πόδι, όχι, ακούγεται από το μικρόφωνο, δεν χρειάζεται. Για να μην σηκώσω τη γειτονιά από το πόδι, θα πάμε να δούμε τι πιεσούλα δουλεύει. Αυτά. Οπότε τα λέμε στον δρόμο τώρα, να δούμε τι κάναμε. Για πάμε. Gracias.
Λοιπόν, πάμε να δούμε. Σηκώσαμε, βγήκαμε, σήκωνε εργοστασιακή πίεση 0,7. Το οργανάκι μας δείχνει 0,1 λιγότερο. Έχει απόκληση. Ναι. Οπότε τώρα τη σήκωσα λίγο, δεν έχω ιδέα πόσο θέλει η βαλβίδα για να ανέβει η πίεση. Φτιάξουμε το εργάτι, θα μάθουμε τώρα αμέσως. Αυτό παρά ήταν. Αυτό ήταν 1-2 κάπου εκεί. Πάμε να το ρίξουμε που έχει, είναι το αεροδρόμιο εδώ κάπου. Για να σταματήσω. Μην το ρίξεις. Όχι ρε, τα άφησα, δεν ξέρω που θα έφτανα. Το έκανες πάρα πολύ, πρέπει να το κάνεις μία... Εδώ το πάμε μισό γκάζι άμα δεις, γιατί είναι παραπάνω... Στην κάμερα δεν μπορώ να... Σηκώθηκαν τα μούτρα, παιδιά. Και δεν πήγε πάνω από 4. 4 κάπου και πήγε. Ας θα βρούμε εδώ δεν στρέφεις για αεροδρόμιο. Νομίζω κάπου εδώ είναι, ναι. Ωραία, πάμε να ρίξουμε. σταματήσω εκεί, γιατί θα μιλώσω. Την έφερα 4 γύρες. 2 πρέπει να την Οπότε κατεβάσεις. 2 θα την κατεβάσω. Θα την κατεβάσω 2 και το λέει το θέμα. Λοιπόν, το έφερα θεωρητικά, πρέπει να είμαστε τώρα κοντά στο ένα μπαρ. Θεωρητικά. Θα μάθουμε. Να αλλάξω λουριά. Εντάξει. Βάλε λίγο που βάζανε. Πάω προς τα κάτω. Θες τώρα μια ευθεία, τι θέλουμε. Την έχω ανάγκη πολύ. Να κάνουμε μια δοκιμή προς τα κάτω και μετά γυρίζουμε πάλι και ξανά. Δεν είναι εύκολο σημείο. Όχι καθόλου. Δεν βλέπω κανένα. Από εδώ εγώ δεν βλέπω κάτι. Πρώτη δεν τη βαράω γιατί δεν έχει. Όχι, δεν έχει νόημα. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Αλλά για το σπάει έτσι. Πάει καλά. Πάει. Εσύ τώρα που με θες 1 με 1-1. Δεν τώρα το σκέφτομαι φίλε, για το 0,9 μ' άρεσε εμένα τώρα και έχει και ζέστη αυτή τη στιγμή. Ναι, αυτό είναι πρέπει να σκεφτούμε η θερμοκρασία. Έχασε, Δευτέρα έχασε. Ναι. Τώρα σπέταξε πίσω. Ότι έχω ξαναπάει βόλτα, αλλά είχα εντυπωσιαστεί ότι επειδή το είχα δει πρώτη φορά το αμάξι. Τώρα είναι άλλο αμάξι. Δεν έχει καμία σχέση με πριν, έτσι. Όχι ότι πριν με χάλαγε. Όχι, αλλά τώρα είσαι αρκετά πάνω από πριν. Πάμε να κάνω, να σου πω, δεν λέω να μην το σηκώσω άλλο. Όχι, μια χαρά είναι εκεί. Ή να το Όχι, πάω καλά ένα είναι. πάρα. Τώρα 0,9 ήσουν. 0,9 είμαι. Δείχνει 1 εδώ. Άρα είσαι Οπότε 0,9. 0,9. Σε τρώει να το δοκιμάσεις. Όχι, εντάξει. Να σου πω κάτι, όταν βάλω intercooler θα το πάω στο 1-1. Τώρα δεν πειράζει το τελειώσουμε. Τώρα είναι μια χαρά. Εγώ αυτό πιστεύω. Τρίτη. Όχι, κάτσε, περίμενε λίγο. Έχουμε θέμα. Κάτι έχουμε θέμα. Με τι πράγμα. Νομίζω λάστιχο. Όχι. Νομίζω λάστιχο, παιδιά. Λάγκα κάνεις. Το τιμόνι, κοίτα. Έλα ρε. Πάμε να βρούμε
κάναμε. Άμα δούμε γιατί το τιμόνι είναι περίεργα τώρα. Για κοίτα το πίσω. Όχι, τα λάστιχα είναι μια χαρά. Ή όχι, ναι, όχι. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι τα λάστιχα. Φίλε, πηγαίναμε ευθεία. Και είχες δεξιά το τιμόνι λίγο. Εκεί που πηγαίναμε ευθεία, το τιμόνι ήταν έτσι. Δηλαδή, σαν να όταν σκάσει λάστιχο. Και σου τραβάει το τιμόνι δεξιά, αριστερά, ανάλογα. Δεν το τράβαγε, είχε μείνει εκεί. Βέβαια, μην έχει ηλεκτρική υποβοήθηση, μου έκανε κάτι περίεργα προχθές. Μήπως γι' αυτό. Φίλε, Δεν μπορεί να είναι. Το λάστιχο για να σου τραβάει το τιμόνι πρέπει να το δεις σκασμένο. Δεν υπάρχει. εσύ έχεις δίκιο. Λίγο. Του πάγει η πόρτα και λέει τι έκανε. Πού να πάμε, προλαβαίνουμε εδώ, έχει εδώ κανένα. Ναι, ρε, στα βενζινάδικα είναι όλη μέρα ανοιχτά. Προλαβαίνουμε. Πιστεύω. Ναι. Ξέρεις τι σκέφτομαι. Τελικά δεν είναι κάτι παίζει να έκανε ηλεκτρική υποβοήθηση από το τιμόνι. Γράφεις και μέρα. Κάτι πρέπει να έκανε ηλεκτρική υποβοήθηση από το τιμόνι. Δεν ξέρω τι περίεργο μας έκανε. Πάμε βάλουμε μια Δευτέρα. Γράφει. Γράφει. Ωραία πάει. Φίλε, πρέπει να πιάσουμε 190 περίπου. Σίγουρα. Ναι. Και πριν. Και δουλεύει και ωραία. Δουλεύει πολύ ωραία. Δουλεύει και σωστά, δηλαδή δεν το νιώθεις ούτε να κομπλάρει ούτε όταν αφήνεις γκάζι. Δηλαδή το τσιπάκι πρέπει να δούλεψε αρκετά καλά. Πολύ Μ' καλή αρέσει, δουλειά. μπορώ. Πόσα να έχει πάει τώρα, Θα είσαι... Ξέρω εγώ, 50, όχι 50 που ήταν μόνο 50 άλογα αυτά. Α, κάμια 50 θα έχει πάρει. Μόνο. Εντάξει, άμα είχα κι άλλα περιφερειακά. Τα χέρια μου στο τιμόνι με τραβάει πολύ. Γι' αυτό σου λέω, δεν μπορεί να είναι μόνο 50, το τράβηγμα είναι δυνατό. Δηλαδή... Εσύ πως είναι το νιώθεις? Πάρα πολύ. Και ο συνοδηγός είναι πιο έντονο νομίζω πάντα. Εγώ σου πήγα τα χέρια μου στο τιμόνι. Αλλά δεν τραβούσε τόσο πριν. Την πίεση δεν θα την πειράξω γιατί τώρα έχει ζέστη. Οπότε το βράδυ μπορεί να πάει από μόνο του ένα 0-1. Ναι, καλό ήταν να πάμε. Να πάει 0-1 παραπάνω. Ναι, οπότε άμα είναι 0-9 να παίζει στο 0-9 με ένα μπαρ, ξέρω εγώ, ναι, μόνιμα. Και όταν μπει intercooler κάνουμε κάτι με τις εξατμίσεις θα το πάω 1-1, 1-2. Θα δούμε. Θα βάλω και κανένα οργανάκι έξτρα, να φτιάξω αυτό λίγο πιο σωστά. Να το τελειοποιήσουμε τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, αυτά ήταν παιδιά, την πίεση τη ρυθμίσαμε, θα το αφήσω στο 0,9. Μπορεί να πάρει 0,1 με το κρύο, δηλαδή τώρα έχει πολύ ζέστη αυτή τη στιγμή, αλλά το βράδυ σίγουρα θα σηκώνει 0,1 παραπάνω, μπορεί και περισσότερο. Το 0,1 είναι σίγουρο, γιατί μπορεί να είναι 15 βαθμούς αυτή τη στιγμή, οπότε λογικό είναι. Κάπως έτσι. Και εντάξει, δεν έμεινε κάτι με τα ψέματα, ένα τσιπ, μπαροβαλβίδα. Σηκώσαμε λίγο πίεση και έχει ξυπνήσει για τα καλά. Μισή ώρα δουλειά και έγινε αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, πραγματικά καθίσαμε λίγο, ασχοληθήκαμε ένα πρωί και πήγε τόσο καλά. Τώρα το μόνο που μένει είναι να έρθουν τα intercooler, να τα βάλουμε και αυτά πάνω,
να κάνω κάτι με τις εξατμίσεις. Μαζί με τα intercooler θα έρθει και η εισαγωγή διπλή, 2 φίλτρα δηλαδή μπροστά. Οπότε θα είμαστε ένα καλό φουπουέ, που λένε και τα Σάξο και τα ράλι. Αυτά θέλω να μου πείτε και στα σχόλια, αν σας αρέσουν όταν φτιάχνουμε πραγματάκια στα αμάξια, όχι μόνο παρουσιάσεις δηλαδή, ή θέλετε να δείτε παρουσιάσεις, πείτε μου τέλος πάντων τι προτιμάτε καλύτερα. Αυτά. Σας ευχαριστούμε. Όχι, δεν σας ευχαριστούμε. Αυτό σας ευχαριστώ. Διακοπή τώρα και... Θα τον κάνουμε famous εδώ. Άμα βλέπουν κοπέλες στο κανάλι, να ξέρω, εδώ. Εδώ, για μένα. Μπορώ να τα πω αυτά έτσι. Εγώ δεν έχω θέμα. Δεν θα σε τραβήξει καμία από το μαλλί. Όχι. Δεν υπάρχει καμία να τραβήξει τώρα. Όπα. Αχ, δεν έπρεπε να πω αυτό. Forever alone. Πίσω εκεί έχει ένα, το βλέπετε, πίσω από το 300 είναι ένα τετρακίνητο. Γουρούνι τέρας. Το οποίο έχει μετατροπή πάνω. Που να ξέρετε τώρα, η ποίηση και τα εμπαροβαλβίδες και τα intercooler τα παρήγγειλε γιατί κάποτε τον κάπνισε και τώρα δεν μπορεί να το χωνέψει. Καλά, θα πατήσω. Εννοείται. Τώρα που θα κλείσουμε όχι κάμερα τώρα, πάμε όχι, για πάτημα. θα το φτιάξουμε μετά πατήσουμε. Βλέπετε, φοβάται. Ακόμα φοβάται. Αφού πήγες και έβαλες πάνω τόσα κυβικά. Εντάξει, έχω τα μισά τι κυβικά. να κάνουμε τώρα. Μ' αρέσουν τα κυβικά. Αυτό πάει αλλού, έτσι. Αυτό που λέγαμε πριν λίγα λεπτά τη συζήτηση που είχαμε για τις κοπέλες του καναλιού. Λοιπόν, αυτά θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Τσάου. Τα λέμε. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away.